Ινδονησία, μια χώρα με φυσικό πλούτο και πολιτιστική ποικιλομορφία. Η Ινδονησία είναι η μεγαλύτερη αρχιπελαγική χώρα στον κόσμο που βρίσκεται στην περιοχή της Νοτιοανατολικής Ασίας, που εκτείνεται μεταξύ του Ινδικού ωκεανού και του Ειρηνικού ωκεανού. Η χώρα είναι γνωστή όχι μόνο για την εξαιρετική φυσική ομορφιά της, αλλά και για την πολιτιστική της ποικιλομορφία, τον πλούτο των φυσικών πόρων και τη δυνατότητα να εξελιχθεί σε παγκόσμια οικονομική δύναμη. Ακολουθεί μια λεπτομερής εξήγηση της περιοχής, του αριθμού των νησιών, της πολιτιστικής ποικιλομορφίας και του φυσικού πλούτου της Ινδονησίας που την καθιστά μια από τις πιο μοναδικές χώρες στον κόσμο. Περιοχή επικράτειας της Ινδονησίας. Η Ινδονησία έχει μια χερσαία έκταση περίπου 1,9 εκατομμυρίων τετραγωνικών χιλιόμετρων, καθιστώντας την τη 14η μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο σε χερσαία έκταση. Ωστόσο, η θαλάσσια περιοχή είναι πολύ ευρύτερη, φτάνοντας περίπου τα 6,4 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα συμπεριλαμβανομένης της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, ΑΟΣ. Έτσι, η συνολική επικράτεια της Ινδονησίας που αποτελείται από ξηρά και θάλασσα φτάνει τα 8 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αυτό καθιστά την Ινδονησία μία από τις μεγαλύτερες θαλάσσιες χώρες στον κόσμο. Η Ινδονησία έχει ακτογραμμή άνω των 108.000 χιλιόμετρων, καθιστώντας τη χώρα με τη δεύτερη μεγαλύτερη ακτογραμμή μετά τον Καναδά. Η στρατηγική γεωγραφική της θέση στους διεθνείς εμπορικούς δρόμους έχει κάνει την Ινδονησία σημαντικό θαλάσσιο κέντρο από την αρχαιότητα. Αριθμός νησιών σύμφωνα με επίσημα στοιχεία. Η Ινδονησία έχει περισσότερα από 17.000 νησιά που εκτείνονται από το Σαββάντ στα δυτικά έως το Μέραουκ στα ανατολικά. Από αυτόν τον αριθμό, περίπου 6.000 νησιά κατοικούνται από κατοίκους. Μερικά από τα μεγάλα νησιά της Ινδονησίας περιλαμβάνουν τη Σουμάτρα, την Ιάβα, το Καλιμαντάν, το Σουλαουέζι και την Παπούα, τα οποία συλλογικά αναφέρονται ως τα κύρια νησιά. Εκτός από αυτό, η Ινδονησία έχει χιλιάδες μικρά νησιά που φιλοξενούν βιοποικιλότητα και πολιτισμό. Τα νησιά της Ινδονησίας έχουν συχνά εξαιρετική φυσική ομορφιά, όπως παραλίες με λευκή άμμο, ενεργά ηφαίστεια, τροπικά δάση και πλούσια θαλάσσια οικοσυστήματα. Νησιά όπως το Μπαλί, το Λόμποκ και η Ράτζα Άμπατ έχουν γίνει παγκοσμίου φήμης τουριστικοί προορισμοί. Πολιτισμική ποικιλομορφία. Η Ινδονησία είναι μια χώρα γνωστή για το σύνθημα της Μπίνεκα Τούγκα Λίκα, που σημαίνει διαφορετική αλλά ακόμα ένα. Η πολιτιστική ποικιλομορφία στην Ινδονησία είναι πολύ εντυπωσιακή, συμπεριλαμβανομένης της εθνότητας, της γλώσσας, των παραδόσεων και των εθήμων. Φυλές υπάρχουν περισσότερες από 1.300 εθνοτικές ομάδες στην Ινδονησία, καθιστώντας την μια από τις χώρες με την υψηλότερη εθνοτική ποικιλομορφία στον κόσμο. Μερικές από τις μεγαλύτερες φυλές περιλαμβάνουν Ιάβας, περίπου το 40% του συνολικού πληθυσμού της Ινδονησίας, η πλειοψηφία ζει στο νησί της Ιάβας. Σουνδανικά, βρίσκεται κυρίως στη Δυτική Ιάβα. Φυλή Μπατάκ,
κυρίαρχη στην περιοχή της Βόρειας Σουμάτρας. Φυλή Μιναγκαμπαού, εξαπλωμένη στη Δυτική Σουμάτρα. Φυλές Μπιούγκης και Μακάσαρ, βρίσκονται στο νότιο Σουλαγουέισι. Φυλές Παπούα. Διάφορες αυτόχθονες φυλές εξαπλώθηκαν στην περιοχή της Παπούα. Κάθε φυλή έχει τη δική της μοναδική γλώσσα, χορούς, μουσική, παραδοσιακή ενδυμασία και τελετές. Για παράδειγμα, ο χορός Σαμάν από το Άτσεϊ, το Σάντου Πάπετρι από την Τζάβα και η Γκάμπεν Τραντίσον από το Μπαλί είναι παραδείγματα της ομορφιάς του Ινδονησιακού πολιτισμού. Γλώσσα. Η Ινδονησία έχει περισσότερες από 700 τοπικές γλώσσες, τις οποίες ομιλούν διάφορες φυλές σε όλο το αρχιπέλαγος. Αυτές οι γλώσσες αντανακλούν την τοπική πολιτιστική και ιστορική ποικιλομορφία. Τα Ινδονησιακά είναι η επίσημη γλώσσα και είναι ένα εργαλείο για την ενοποίηση του έθνους. Ωστόσο, οι τοπικές γλώσσες όπως τα Ιάβας, τα Σουντανέζικα, τα Μιναγκαμπάου, τα Μπούγγις και τα Ασενέζικα εξακολουθούν να χρησιμοποιούνται ευρέως στην καθημερινή ζωή από τους κατοίκους της περιοχής. Ο φυσικός πλούτος της Ινδονησίας. Η Ινδονησία είναι ευλογημένη με άφθονους φυσικούς πόρους, τόσο στη στεριά όσο και στη θάλασσα. Τα ακόλουθα είναι μερικοί από τους κύριους τομείς του φυσικού πλούτου της Ινδονησίας. 1. Τροπικό δάσος. Η Ινδονησία έχει ένα από τα μεγαλύτερα τροπικά δάση στον κόσμο. Με έκταση περίπου 94 εκατομμύρια εκτάρια. Αυτά τα δάση φιλοξενούν εξαιρετική βιοποικιλότητα, συμπεριλαμβανομένων σπάνιων ειδών όπως η ουρακοτάγγι, η τίγρης της Σουμάτρας και η μονόκερη ρινόκερη. Εκτός από αυτό, τα δάση της Ινδονησίας παίζουν σημαντικό ρόλο ως πνεύμονες του κόσμου λόγω της ικανότητάς τους να απορροφούν διοξίδιο του άνθρακα. Ωστόσο, προκλήσεις όπως η αποψήλωση των δασών, η παράνομη υλοτομία και η μετατροπή της γης αποτελούν σοβαρές απειλές για τη βιωσιμότητα των δασών της Ινδονησίας. Ως εκ τούτου, απαιτούνται πιο εντατικές προσπάθειες διατήρησης για την προστασία αυτών των φυσικών πόρων. 2. Εξόρυξη. Η Ινδονησία είναι ένας από τους κύριους παραγωγούς υλικών εξόρυξης στον κόσμο. Ορισμένοι από τον εξορυκτικό πλούτο της Ινδονησίας περιλαμβάνουν άνθρακας. Η Ινδονησία είναι ένας από τους μεγαλύτερους εξαγωγείς άνθρακα στον κόσμο. Νικέλιο. Η Ινδονησία έχει τα μεγαλύτερα αποθέματα νικελίου στον κόσμο, τα οποία είναι κρίσιμα για τη βιομηχανία μπαταριών ηλεκτρικών οχημάτων. Χρυσός. Το χρυσορυχείο στο Γκράσμπεργκ της Παπούας είναι ένα από τα μεγαλύτερα ορυχεία χρυσού στον κόσμο. Κασίτερος και χαλκός. Η Ινδονησία είναι επίσης γνωστή ως σημαντικός παραγωγός αυτών των δύο προϊόντων. 3. Θαλάσσιος πλούτος. Οι θαλάσσιες περιοχές της Ινδονησίας διαθέτουν τεράστιες οικονομικές δυνατότητες. Η Ινδονησία έχει εξαιρετική θαλάσσια βιοποικιλότητα, συμπεριλαμβανομένων των κοραλιογενών υφάλων, των ψαριών και άλλων θαλάσσιων ζώντων. Μερικοί από τους κύριους τομείς του θαλάσσιου πλούτου της Ινδονησίας είναι αλληλεία. Η Ινδονησία είναι ένας από τους μεγαλύτερους παραγωγούς ψαριών στον κόσμο.
Θαλάσσιος οικοτουρισμός, προορισμοί όπως η Ράτζα Άμπατ, Γουακατόουμπι και Μπούνακεν αποτελούν πόλο έλξης για διεθνείς τουρίστες. Δυναμικό ενέργειας ωκεανού, όπως η κυματική ενέργεια και τα ωκεάνια ρεύματα, τα οποία δεν έχουν ακόμη αξιοποιηθεί βέλτιστα. 4. Φυσικό αέριο. Η Ινδονησία διαθέτει άφθονα αποθέματα φυσικού αερίου. Με μεγάλα κοιτάσματα όπως το Μαχακάμ Μπλοκ στο ανατολικό Καλιμαντάν και το Μπλοκ Τανγούχ στη δυτική Παπούα. Αυτό το φυσικό αέριο δεν είναι μόνο εγχώρια πηγή ενέργειας αλλά εξάγεται και σε διάφορες χώρες. Το υγροποιημένο φυσικό αέριο, LNG, από την Ινδονησία είναι εδώ και πολύ καιρό ένα σημαντικό προϊόν στην παγκόσμια αγορά. Η κυβέρνηση συνεχίζει να ενθαρρύνει τις επενδύσεις σε αυτόν τον τομέα για την αύξηση της παραγωγικότητας και τη δημιουργία θέσεων εργασίας. Ευκαιρίες για τη βελτίωση του βιωτικού επίπεδου παρόλο που διαθέτει άφθονο φυσικό πλούτο. Η Ινδονησία εξακολουθεί να αντιμετωπίζει προκλήσεις όσον αφορά τη βελτίωση του βιωτικού επίπεδου των κατοίκων της. Ακολουθούν ορισμένες σημαντικές πτυχές που απαιτούν προσοχή. 1. Ανάγκη για έμπειρο προσωπικό τομείς όπως η εξόρυξη, η τεχνολογία, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και η μεταποίηση απαιτούν εξειδικευμένο και έμπειρο εργατικό δυναμικό. Η επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση είναι το κλειδί για τη δημιουργία ανθρώπινου δυναμικού που είναι έτοιμο να ανταγωνιστεί στην εποχή της παγκοσμιοποίησης. 2. Επένδυση. Η Ινδονησία έχει μεγάλες δυνατότητες να προσελκύσει ξένους επενδυτές, ιδίως στους τομείς των υποδομών, της ενέργειας και της τεχνολογίας. Η κυβέρνηση έχει δρομολογήσει διάφορες πολιτικές για την απλοποίηση της επενδυτικής διαδικασίας, όπως η συγκρότηση ειδικών οικονομικών ζωνών, και η γραφειοκρατική μεταρρύθμιση. 3. Ανάπτυξη υποδομών. Η ανάπτυξη υποδομών, όπως δρόμοι με διόδια, λιμάνια, αεροδρόμια και δίκτυα ψηφιακών επικοινωνιών είναι πολύ σημαντική για την αύξηση της συνδεσιμότητας μεταξύ των περιφερειών. Αυτό όχι μόνο διευκολύνει τη διανομή αγαθών, αλλά και ανοίγει νέες οικονομικές ευκαιρίες σε απομακρυσμένες περιοχές. 4. Διατήρηση και βιώσιμος τουρισμός. Η Ινδονησία έχει μια μεγάλη ευκαιρία να αναπτύξει έναν βιώσιμο τουριστικό τομέα διατηρώντας τη φύση και τον πολιτισμό. Αυτή η προσέγγιση όχι μόνο αυξάνει τα κρατικά έσοδα αλλά προστατεύει επίσης τη φυσική και πολιτιστική κληρονομιά για τις μελλοντικές γενιές. Σύναψη. Η Ινδονησία είναι μια χώρα που έχει μεγάλες δυνατότητες σε διάφορους τομείς, από τον φυσικό πλούτο μέχρι την πολιτιστική ποικιλομορφία. Χρησιμοποιώντας με σύνεση τους φυσικούς πόρους, βελτιώνοντας την ποιότητα των ανθρώπινων πόρων και προσελκύοντας τις σωστές επενδύσεις, η Ινδονησία έχει την ευκαιρία να γίνει μια από τις οικονομικές δυνάμεις του κόσμου. Ωστόσο, προκλήσεις όπως η υποβάθμιση του περιβάλλοντος, η κοινωνική ανισότητα και η ανάγκη για καλύτερες υποδομές πρέπει να αντιμετωπιστούν με μια ολοκληρωμένη στρατηγική. Εάν διαχειριστεί σωστά, η
Η Ινδονησία μπορεί να γίνει παράδειγμα χώρας που συνδύασε επιτυχώς την οικονομική πρόοδο με την προστασία του περιβάλλοντος και του πολιτισμού.